Είναι απίστευτο! Δεν επιτρέπεται να περάσουμε. Το δάσος του χειμώνα με καλούσε. Ένας εντελώς διαφορετικός κόσμος. Τι θα κάνατε αν σε μια καταπληκτική περιπέτεια γνωρίζατε κάποιον που σας έμοιασε? Τα φτερά σου λαμπυρίζουν. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Αυτό σημαίνει είμαστε αδελφές. Να πάρει. Είμαι η Tinkerbell. Εγώ είμαι η Κιάνια. Δύο νεράιδες γεννήθηκαν από το ίδιο γέλιο. Καλά, εσείς οι δύο είστε ολόιδιες. Εκτός από τα ρούχα και τα μαλλιά. Και η Κιάνια είναι πιο χλωμή. Αλλά οι μύτες σας μοιάζουν πάρα πολύ. Μακάρι να μπορούσα να δω τον κόσμο σου. Η Disney παρουσιάζει Παιδιά, σας χρειάζομαι. Φτιάχνω ένα μηχάνημα για να τη φέρω εδώ να τη γνωρίσετε. μια περιπέτεια πολύ μεγάλη για ένα μόνο κόσμο. Αψήφισαν τον κίνδυνο και πέρασαν τα σύνορα. Η ισορροπία των εποχών διαταράχθηκε. Σύντομα το καταφύγιο των νεράιδων θα παγώσει σαν το δάσος του χειμώνα. Να θυμάστε Τι πας να κάνεις? Να σώσω το δέντρο της νεραϊδόσκονης. το μυστικό είναι μόνο η αρχή. Tinkerbell, το μυστικό των νεραϊδοφτερών.